Νιώθεις κάτι μέσα σου, ένα τσίμπημα στο στομάχι, ένα ψίθυρο στο νου που λέει «Αυτό δεν είναι τυχαίο, δεν είναι απλώς τύχη, δεν είναι σύμπτωση». Κάθε βήμα σου, κάθε προσπάθεια, κάθε όνειρο που έχεις φυλάξει στο σιρτάρι σου σε φέρνει σε ένα σημείο όπου η ζωή βάζει μπροστά σου έναν καθρέφτη. Έναν καθρέφτη που σε κοιτάζει πίσω, όχι για να σε κρίνει, αλλά για να σου δείξει πόσο κοντά είσαι σε κάτι που περίμενες χρόνια να γίνει πραγματικότητα. Μπορεί να νιώθεις ανασφάλεια ή μια αόριστη ανησυχία, αλλά αυτό είναι σημάδι, όχι εμπόδιο. Σημάδι ότι η πόρτα που κοιτάς τόσο καιρό είναι έτοιμη να ανοίξει και εσύ δεν το καταλαβαίνεις ακόμα. Ό,τι ακούσεις από εδώ και πέρα δεν είναι τυχαίες λέξεις. Είναι κάτι βαθύτερο, κάτι που υπάρχει ήδη μέσα σου και απλώς περιμένει να το αναγνωρίσεις. Κάτι που θα σου δείξει ότι η πραγματική αλλαγή δεν έρχεται από έξω. Έρχεται από μέσα. Κλείσε τα μάτια για μία στιγμή και νιώσε το. Αυτό που έρχεται δεν είναι τυχαίο. Είναι η κλίση σου. Υπάρχει μια στιγμή που η πραγματικότητα σταματά να είναι αόριστη. Σταματά να είναι απλώς κάτι που συμβαίνει γύρω σου και αρχίζει να φωνάζει μέσα σου. Ένας ψίθυρος που μετατρέπεται σε βουητό. Δεν το καταλαβαίνεις αμέσως, γιατί έρχεται απαλά, σχεδόν σαν σκιά. Αλλά όσο πιο κοντά είσαι στο επόμενο βήμα σου, τόσο πιο δυνατά σε χτυπάει. Είναι αυτό το ανεπαίσθητο βάρος στο στήθος, οι μικρές ανησυχίες που εμφανίζονται από το πουθενά, η φωνή μέσα σου που λέει «Μήπως δεν θα τα καταφέρω, μήπως όλα αυτά είναι φαντασία». Να θυμάσαι όμως κάτι. Αυτά τα συναισθήματα δεν εμφανίζονται όταν παίζεις εκ του ασφαλούς. Δεν έρχονται όταν κάθεσαι στον καναπέ, όταν σκρολάρεις, όταν αποφασίζεις να μείνεις στα ίδια, να μην ρισκάρεις. Έρχονται μόνο όταν πλησιάζεις το όριο, όταν η γη κάτω από τα πόδια σου αρχίζει να τρίζει και η νέα ζωή προσπαθεί να χωθεί στη θέση της παλιάς. Φαντάσου έναν εργάτη που σκάβει για χρόνια. Χέρια μου σκεμμένα από τον υδρότα, νύχια γεμάτα χώμα, πλάτη πονεμένη από τη συνεχή προσπάθεια. Και ξαφνικά, μόλις 1/100 πριν τα διαμάντια, σταματά. Δεν σταματά γιατί τα διαμάντια δεν είναι εκεί. Δεν σταματά γιατί τα εργαλεία του έσπασαν. Σταματά γιατί κάτι μέσα του ψιθυρίζει αρκετά. Αν υπήρχε κάτι εδώ, θα το είχες βρει ήδη. Δεν είναι θέμα τύχης, ούτε δοκιμασία του σύμπαντος. Είναι πιο προσωπικό, πιο οικείο από την ίδια σου την ανάσα. Η στιγμή αυτή είναι η προειδοποίηση, η τελευταία αίσθηση πριν τη ρογμή. Είναι φυσιολογική, αλλά είναι και απαραίτητη. Αν μπορείς να παραμείνεις εκεί, να νιώσεις τον φόβο χωρίς να γυρίσεις πίσω, μόλις αυτό το 1/100 ξεπεραστεί, τα διαμάντια δεν θα είναι πια φαντασία, θα είναι πραγματικότητα. Ας το πούμε καθαρά, ο διάβολος σε εισαγωγικά δεν είναι μια εξωτερική δύναμη που σου στείνει παγίδες, δεν είναι κάποια σκοτεινή φιγούρα που περιμένει να αποτύχεις. Είναι κάτι πολύ πιο λεπτό, πιο οικείο. Είναι η διαίρεση μέσα σου, το χωρισμένο εγώ, η ίδια σου η συνείδηση που έχει σπάσει στα δύο. Ένα μέρος σου κοιτά μπροστά, οραματίζεται, θέλει να προχωρήσει, να ρισκάρει, να ανοίξει την πόρτα και ένα άλλο μέρος σε τραβά πίσω, ψιθυρίζει «Μείνε ασφαλής, μην εκτεθείς, μην αλλάξεις». Αυτή είναι η πραγματική σύγκρουση, όχι καλού και κακού, αλλά γνωστού και άγνωστου. Ο Καρλ Ιούγκ το ονόμασε σκιά, το κομμάτι του εαυτού που δεν ήθελες να βλέπεις, αυτό που έθαψες επειδή πόνεσαι, φόβοι που δεν επεξεργάστηκες, ντροπές που δεν συγχώρησες, παλιά πιστεύω για το ποιος επιτρέπεται να είσαι, ποιος αξίζει την αυθονία. Τα κλείδωσες στο υπόγειο για να μπορέσεις να λειτουργήσεις και για καιρό αυτό σε προστάτευσε. Πρέπει όμως να ξέρεις κάτι βαθιά ανθρώπινο. Η σκιά δεν δημιουργήθηκε για να σε καταστρέψει, δημιουργήθηκε για να σε προστατεύσει. Είναι ο φύλακας του γνωστού σου κόσμου. Κρατά το σύστημά σου σταθερό. Προτιμά μια γνώριμη δυσφορία από μια άγνωστη ελευθερία. Γι' αυτό αντιδρά όταν πας να εξελιχθείς.
όχι επειδή σε μισεί, αλλά επειδή φοβάται ότι δεν θα επιβιώσεις το καινούριο. Και εδώ βρίσκεται η μεταμόρφωση. Η σκιά γίνεται εχθρός μόνο όταν την αρνείσαι, όταν προσποιείσαι ότι δεν υπάρχει, όταν παλεύεις μαζί της αντί να την ακούσεις. Αν όμως την αναγνωρίσεις, αν πεις «σε βλέπω», τότε σταματά να ουρλιάζει, σταματά να σε σαμποτάρει και μετατρέπεται σε σύμμαχο. Γιατί το αντίθετο της σκιάς δεν είναι το φως, είναι η ολότητα. Και η ολότητα αρχίζει τη στιγμή που σταματάς να χωρίζεις τον εαυτό σου στα δύο. Υπάρχει μια στιγμή, λίγα βήματα πριν το νέο, που η αλλαγή δεν είναι πια ιδέα, είναι αίσθηση, κάτι μέσα σου σφίγγει, το στήθος βαραίνει, το στομάχι γίνεται κόμπος. Ο νους αρχίζει να πυροβολεί ερωτήσεις που μοιάζουν λογικές, αλλά η ουσία τους είναι φόβος. Και να ξέρεις κάτι σημαντικό. Αυτή η αντίδραση δεν σημαίνει αδυναμία. Δεν είναι ένδειξη ότι αποτυγχάνεις. Είναι φυσική αντίδραση του σώματος στην αλλαγή. Όταν πλησιάζεις κάτι άγνωστο, ο οργανισμός σου αντιδρά όπως κάθε έξυπνο σύστημα. Θέλει να σε προστατεύσει. Σκέψου το έτσι. Ο γνωστός πόνος, ακόμα και αν σε περιορίζει, είναι προβλέψιμος. Το άγνωστο καλό, ακόμα και αν υπόσχεται ελευθερία, φαίνεται επικίνδυνο. Το σώμα προτιμά την ασφάλεια της δυσκολίας από τον κίνδυνο της χαράς που δεν έχεις συνηθίσει. Και τότε ξυπνάει η σκιά, η τελευταία γραμμή άμυνας του παλιού σου εαυτού. Δεν μιλάει με κραυγές. Μιλάει με ψιθύρους που μεταμφιέζονται σε λογική. Σου δείχνει όλα τα «τι θα γίνει αν» που μπορούν να σε τρομάξουν. Σου υπενθυμίζει παλιούς φόβους, αποτυχημένες προσπάθειες, τις ντροπές που πίστευες ότι ξεπέρασες. Αυτό το φράγμα δεν είναι κακό. Είναι η ίδια η ζωή που σου λέει «πρόσεχε, εδώ είναι διαφορετικά». Αλλά εδώ βρίσκεται η παγίδα. Αν ακούσεις τη σκιά ως αλήθεια, σταματάς. Αν πιστέψεις ότι το σώμα σου λέει ότι δεν μπορείς, γυρίζεις πίσω 1/100 πριν τα διαμάντια. Η κρίση δεν είναι τιμωρία. Είναι σήμα ότι βρίσκεσαι στο κατόφλι του πραγματικού σου δυναμικού. Και όταν καταλάβεις ότι η αντίδραση αυτή είναι φυσιολογική, όχι καταστροφική, τότε μπορείς να αναγνωρίσεις τη σκιά χωρίς να σταματήσεις. Μπορείς να την παρατηρήσεις, να την νιώσεις και να προχωρήσεις παρόλα αυτά. Η στιγμή της κρίσης είναι εκείνη που χωρίζει τους ανθρώπους που μένουν μικροί από αυτούς που σπάνε το φράγμα και φτάνουν στα διαμάντια τους. Είναι η στιγμή που η σκιά ξυπνά, αλλά η καρδιά σε καθοδηγεί αν τη στεριώσεις. Προσπάθησες ποτέ να ελέγξεις κάθε σκέψη που περνά από το μυαλό σου? Κάθε αμφιβολία, κάθε φόβο, κάθε «δεν μπορώ»? Αν ναι, ξέρεις ότι είναι ένας πόλεμος που δεν τελειώνει ποτέ. Κάθε προσπάθεια να καθαρίσεις το μυαλό σου μοιάζει με το να προσπαθείς να σταματήσεις τη βροχή με τα χέρια σου. Μπορείς να τα κρατήσεις για 2 δευτερόλεπτα, ίσως 3, αλλά μετά είσαι μουσκεμα και εξαντλημένος, αναρωτώμενος γιατί το έκανες καν. Το μυαλό σου δημιουργεί περίπου 5.000 σκέψεις την ημέρα. Πώς περιμένεις να τις πολεμήσεις όλες? Κάθε φορά που προσπαθείς να τις ελέγξεις, δίνεις δύναμη στη σκιά σου. Δίνεις προσοχή στο φόβο, στην αμφιβολία, στην αίσθηση αδυναμίας και εκείνη ανθίζει. Και εδώ έρχεται το κρίσιμο σημείο που οι περισσότεροι αγνοούν: οι σκέψεις δεν κυβερνούν το παιχνίδι. Τα συναισθήματα κυβερνούν. Το σώμα σου είναι ο καπετάνιος, όχι το μυαλό σου. Αν το σώμα νιώθει φόβο, αμφιβολία, ανησυχία, τότε ακόμα και 1000 θετικές σκέψεις δεν μπορούν να το αλλάξουν. Αν το σώμα νιώθει ασφάλεια, ηρεμία, σταθερότητα, τότε οι λύσεις, οι ευκαιρίες, ακόμα και η έμπνευση αρχίζουν να ρέουν. Σκέψου 2 ανθρώπους που αντιμετωπίζουν ακριβώς την ίδια πρόκληση. Ο ένας είναι διαρκώς τεταμένος, γκρινιάζει, περιμένει το χειρότερο. Η ζωή του φέρνει εμπόδια που μοιάζουν να επιβεβαιώνουν τις σκέψεις του. Ο άλλος αντιμετωπίζει τα ίδια προβλήματα, αλλά με σταθερή εσωτερική συχνότητα, με καρδιά ήρεμη και πνεύμα συγκεντρωμένο. Και ξαφνικά οι λύσεις εμφανίζονται. Οι άνθρωποι που χρειάζεσαι βρίσκονται εκεί.
Τα ανοιχτά παράθυρα που δεν υπήρχαν προηγουμένως ανοίγουν. Η παγίδα της σκέψης είναι ότι σε πείθει πως πρέπει να πολεμήσεις κάθε αρνητική σκέψη. Στην πραγματικότητα το παιχνίδι αλλάζει όταν φροντίζεις πρώτα το πώς νιώθεις. Όταν το σώμα σου, η ενέργεια σου, η συναισθηματική σου συχνότητα γίνεται το πεδίο ελευθερίας σου, τότε οι σκέψεις ακολουθούν. Το μυαλό σε υπηρετεί αντί να σε εγκλωβίζει. Υπάρχει κάτι που οι περισσότεροι αγνοούν όταν μιλάνε για επιτυχία ή αλλαγή. Δεν είναι μόνο οι πράξεις που δημιουργούν αποτελέσματα. Είναι κάτι πιο λεπτό, πιο αόρατο, πιο ισχυρό, η συναισθηματική σου συχνότητα. Η καρδιά σου εκπέμπει ένα πεδίο ενέργειας, ισχυρότερο από τις σκέψεις, ισχυρότερο από κάθε λογικό επιχείρημα. Οι επιστήμονες το ονομάζουν ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της καρδιάς. Στα απλά λόγια, οι βαθιές σου συναισθηματικές καταστάσεις διαμορφώνουν την πραγματικότητα γύρω σου πολύ πριν το μυαλό σου προλάβει να πάρει θέση. Σκέψου δύο ανθρώπους που αντιμετωπίζουν την ίδια πρόκληση. Ο πρώτος γκρινιάζει, φοβάται, αγχώνεται. Κάθε εμπόδιο μοιάζει να επιβεβαιώνει τη δυσπιστία του. Κάθε λύση φαίνεται μακριά, σαν να κλείνουν οι πόρτες πριν καν τις ανοίξει. Ο δεύτερος αντιμετωπίζει το ίδιο πρόβλημα, αλλά με μια διαφορετική εσωτερική στάση. Η καρδιά του ήρεμη, η ενέργειά του σταθερή, η συχνότητά του σε αρμονία. Και ξαφνικά οι λύσεις εμφανίζονται. Οι άνθρωποι που χρειάζεται είναι εκεί. Οι πόρτες που έμοιαζαν κλειστές ανοίγουν. Η ζωή συνεργάζεται μαζί του. Το κλειδί είναι ξεκάθαρο. Πρώτα αλλάζεις το πώς νιώθεις, όχι το τι σκέφτεσαι ή τι κάνεις. Όταν η καρδιά σου είναι σταθερή, το σώμα σου χαλαρώνει, ο νους ακολουθεί, οι πράξεις γίνονται φυσικές, αποτελεσματικές και συγχρονισμένες. Στην ουσία, η πραγματική αλλαγή ξεκινά από μέσα προς τα έξω. Οι θετικές ενέργειες και οι σωστές επιλογές δεν ακολουθούν το μυαλό που πανικοβάλλεται ή αγχώνεται, ακολουθούν την καρδιά που έχει βρει ισορροπία. Όταν αντιληφθείς τη δύναμη της συναισθηματικής σου συχνότητας, καταλαβαίνεις γιατί κάποιοι άνθρωποι μπροστά στις ίδιες προκλήσεις φαίνεται ότι έχουν αόρατες πόρτες ανοιχτές για αυτούς, ενώ άλλοι κολλάνε. Η διαφορά δεν είναι τύχη, είναι η εσωτερική κατάσταση, η ενέργεια που κρατούν. Πριν δράσεις, φρόντισε την καρδιά σου. Όταν η συχνότητα είναι σωστή, οι πράξεις σου ακολουθούν φυσικά, σαν μαγνήτης να τραβά αυτό που ήδη ανήκει σε σένα. Όταν βρίσκεσαι εκεί, 1/100 πριν τα διαμάντια, το μυαλό πανικοβάλλεται και η σκιά σου φωνάζει. Τι κάνεις? Η λύση δεν είναι να πολεμήσεις τα συναισθήματά σου. Η λύση είναι να δημιουργήσεις μία πηγή ευεξίας μέσα σου, έναν χώρο ασφαλείας που μπορείς να επιστρέφεις ξανά και ξανά. Ξεκίνα με το περιβάλλον σου. Κλείσε την πόρτα πίσω σου, κάθισε κάπου ήρεμα. Πάρε μαζί σου ό,τι σε γεμίζει δύναμη. Έναν φίλο που σε καταλαβαίνει, τη μουσική που σε απελευθερώνει, τα παιδιά ή τα ζώα που σου θυμίζουν αθωότητα και χαρά. Αν η προσευχή σου φέρνει σύνδεση και ηρεμία, χρησιμοποίησέ την. Ο στόχος δεν είναι να περιμένεις την έμπνευση, αλλά να οδηγήσεις την ενέργεια σου εκεί όπου θέλεις να είσαι. Στη συνέχεια, δώσε προσοχή στο σώμα σου. Πάρε μερικές βαθιές, αργές αναπνοές, χωρίς απόδοση, χωρίς πίεση. Άφησε τους ώμους να πέσουν, το σαγόνι να χαλαρώσει, την καρδιά να μαλακώσει. Μερικά δευτερόλεπτα είναι αρκετά. Μικρές αλλαγές στο σώμα αλλάζουν το εσωτερικό σου πεδίο και αμέσως οι σκέψεις ακολουθούν. Το μυαλό σου δεν αντιστέκεται όταν το σώμα νιώθει ασφάλεια. Και τότε έρχεται η δράση. Δεν χρειάζεται να περιμένεις το τέλειο συναίσθημα ή την τέλεια στιγμή. Κάνε ένα βήμα, ακόμα κι αν φοβάσαι. Στείλε το μήνυμα, κάνε το τηλεφώνημα, δημοσίευσε τη δουλειά σου, κάνε την κίνηση που σε τρομάζει. Βήμα-βήμα, με υπομονή, ακόμα κι αν η σκιά γριλίζει και το μυαλό σε προειδοποιεί. Η μαγεία δεν είναι σε ένα μεγάλο άλμα,
αλλά στο να συνεχίζεις όταν όλοι οι μηχανισμοί σου φωνάζουν «σταμάτα». Αυτή είναι η στιγμή που η καρδιά σου, η συναισθηματική σου συχνότητα, γίνεται το πηδάλιο. Όσο περισσότερο κρατάς τον εαυτό σου σε αυτόν τον ήρεμο πυρήνα, τόσο πιο εύκολα περνάς την αντίσταση. Μικρές, συνειδητές ενέργειες, σώμα που νιώθει ασφάλεια, καρδιά που κρατά σταθερή συχνότητα και συνεχίζεις, δεν εγκαταλείπεις 1/100 πριν τα διαμάντια. Λίγα βήματα πριν το νέο, πριν τα διαμάντια που ονειρεύεσαι, η σκιά σου ξυπνά με όλη της τη δύναμη. Δεν έρχεται με κραυγές ή εξωτερικά εμπόδια. Έρχεται σαν ψίθυρος, σαν πίεση στο στήθος, σαν αμφιβολία που μοιάζει λογική. Σου λέει «Σταμάτα εδώ, εδώ είναι ασφαλές». Τι θα γίνει αν αποτύχεις, τι θα γίνει αν αλλάξεις τόσο πολύ που δεν αναγνωρίζεις τον εαυτό σου. Αυτό είναι το τελευταίο εμπόδιο, η πιο έντονη στιγμή της αντίστασης. Το μυαλό σου γίνεται δικαστήριο, τα συναισθήματά σου πλημμυρίζουν φόβο και άγχος. Και εδώ πολλοί άνθρωποι σταματούν. Δεν φταίνε επειδή είναι αδύναμοι. Φταίει ότι το σύστημα τους κάνει ακριβώς αυτό που έχει φτιαχτεί να κάνει. Να σε κρατήσει στο γνωστό, να προστατέψει το παλιό εαυτό σου από το άγνωστο. Η συμβουλή είναι ξεκάθαρη, μην πολεμάς τη σκιά. Δεν είναι εχθρός σου. Ο εχθρός είναι η ακινησία, η απραξία, η πίστη ότι πρέπει να νικήσεις τον φόβο για να προχωρήσεις. Αντίθετα, προστάτευσε τη συναισθηματική σου συχνότητα. Δημιούργησε το χώρο σου, τη μικρή τσέπη ηρεμίας, τη σταθερή ενέργεια που σε κρατά ασφαλή ενώ κινείσαι προς τα μπροστά. Μην περιμένεις την τέλεια στιγμή, το τέλειο συναίσθημα ή την τέλεια κατάσταση. Η αλλαγή έρχεται μέσα από μικρές, πραγματικές ενέργειες. Στείλε το μήνυμα, κάνε το τηλεφώνημα, δημοσίευσε τη δουλειά σου. Κάνε το πρώτο βήμα, έστω και μικρό. Η συνέπεια, η δράση, μέσα σε σταθερή συναισθηματική συχνότητα, νικά την αδράνεια που η σκιά προσπαθεί να επιβάλλει. Η αντίσταση δεν σημαίνει ότι είσαι αδύναμος και σημαίνει ότι είσαι έτοιμος να ξεπεράσεις το παλιό σου εαυτό. Και μόλις περάσεις αυτό το τελευταίο εμπόδιο, μόλις σταθείς παρόλα αυτά, θα δεις ότι τα διαμάντια δεν ήταν ποτέ μακριά, ήταν πάντα εκεί, 1/100 μακριά, περιμένοντας να πάρεις την απόφαση να συνεχίσεις. Αν βρίσκεσαι εδώ, αν βλέπεις αυτό το βίντεο τώρα, ξέρεις κάτι μέσα σου. Δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τύχη ή σύμπτωση που έφτασε σε αυτή τη στιγμή. Είναι μια κλίση. Μια εσωτερική υπενθύμηση ότι βρίσκεσαι στην άκρη του καινούριου, λίγο πριν το επόμενο βήμα που θα αλλάξει τη ζωή σου. Και αυτή η κλίση δεν πρέπει να αγνοηθεί. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όλα όσα ένιωσες μέχρι τώρα, η αμφιβολία, ο φόβος, η κόμπη στο στομάχι και στο στήθος, δεν είναι τιμωρία. Δεν είσαι τιμωρημένος από τις σκέψεις σου, από τις φωνές της σκιάς σου, από τα σενάρια που σου λέει το μυαλό. Αντίθετα, αποκαλύπτεσαι σε αυτές. Κάθε φόβος, κάθε αμφιβολία, κάθε παλιό τραύμα που εμφανίζεται είναι απλώς ένα σημάδι ότι βρίσκεσαι πολύ κοντά σε κάτι που αξίζει, ότι ο παλιός εαυτός σου συναντά το νέο και η ένταση που νιώθεις είναι μέρος της διαδικασίας της μεταμόρφωσης. Και τώρα έρχεται το πιο σημαντικό. Δεν χρειάζεται να περιμένεις να νιώσεις έτοιμος. Δεν χρειάζεται να πιστέψεις ότι έχεις όλα τα εργαλεία ή την τέλεια στιγμή. Το μόνο που χρειάζεται είναι να αναπνέεις, να σταθεροποιείς την καρδιά σου, να νιώθεις τη μικρή ασφαλή πηγή ευεξίας που δημιούργησες και να προχωράς βήμα-βήμα. Σκάψε, δούλεψε, δράσε. Κάθε μικρή συνειδητή ενέργεια σε φέρνει πιο κοντά στα διαμάντια που περιμένουν. Να θυμάσαι κάτι, βρίσκεσαι 1/100 πριν το θαύμα, πριν την πραγματοποίηση όλων αυτών που ζήτησες και ονειρεύτηκες. Το βλέπεις, το νιώθεις και τώρα ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Δεν γυρίζεις πίσω, δεν εγκαταλείπεις, αναπνέεις, σταθεροποιείς την καρδιά και συνεχίζεις να σκάβεις.
Κάθε κίνηση σε φέρνει πιο κοντά. Κάθε ανάσα σε φέρνει πιο κοντά. Τα διαμάντια δεν ήταν ποτέ πιο κοντά από ό,τι είναι τώρα. Αν αισθάνεσαι ότι αυτό το βίντεο μιλάει για σένα, γράψε μου στα σχόλια «Βρίσκω τα διαμάντια μου». Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.